κάποια στιγμή εκ των πραγμάτων, κύριε Ανδρουλάκη, η ώρα σπίτισε μόνο. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση, ποια είναι η ψυχολογία ενός μάχημου μπλοκ? Και μειώνονται. Α, και εδώ θα ήθελα να διευκρινίσουμε επίσης, γιατί όλοι έχουμε την εντύπωση ότι μετά τα 40 σταματάτε να πετάτε. Όχι, δεν υπάρχει χρονικό όριο. Εφόσον ιατρικά και σωματικά είσαι καλά, μπορείς να πετάς μέχρι το τέλος της καριέρας σου. Απλά κάποια στιγμή που υποθέσεις, αναγκαστικά θα πρέπει να πετάς λιγότερο. Μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο στην αρχή. Όταν έχεις συνηθίσει κάθε μέρα, το μόνο πράγμα που έχεις κολλήσει είναι το αεροπλάνο και οι πτήσεις και να σχεδιάζεις και να προσπαθείς να γίνεσαι καλύτερο, ξαφνικά αλλάζει όλη η ρουτίνα σου και πρέπει να ασχοληθείς με άλλα πράγματα τα οποία σου φαίνονται κάπως ξένα. Ο καθένας το ξεπερνάει με τον δικό του τρόπο. Κάποια στιγμή όμως όλοι αντιλαμβάνονται ότι για να λειτουργήσει ένας οργανισμός δεν μπορεί να έχει μόνο τα αεροπλάνα. Χρειάζονται και αυτοί οι οποίοι καθορίζουν το πώς θα γίνει η διαφέρεια του τι ασκήσεις θα γίνονται, το πώς θα γίνονται, το ποιος αναλαμβάνει ποιο κομμάτι. Οπότε αντιλαμβάνονται ότι χρειάζονται και άνθρωποι να οργανώνουν όλο αυτό το μηχανισμό. Και φυσικά αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να προέλθουν από τους υπτάμενους, οι οποίοι γνωρίζουν ακριβώς τι πρέπει να γίνει, έχουν μεγαλύτερη εμπειρία και αναγκαστικά ανεβαίνοντας προς τα πάνω στην πυραμίδα, αφήνουν λίγο το αεροπλάνο. Είναι κάτι όμως που κανένας δεν το ξεχνάει ποτέ. Ακόμα και οι μεγαλύτεροι πετάνε. Και ακόμα και αυτή η μία πτήση όταν έρχονται να πετάξουν είναι αναζωογονητική. Είναι θυμότητα πρώτα βήματα. Μπορεί να σταματάνε καθημερινά πτήσεις, αλλά κάποια στιγμή νομίζω ότι μπορεί να πετάξει. Όχι μπορεί, είναι υποχρεωτικό, πετάνε. Α, είναι υποχρεωτικό. Κανονικά, οπότε μένουν σε επαφή και με τους υπτάμενους των πολεμικών μοιρών, οπότε με την εποχή και με τα χρόνια αλλάζουν και οι ανάγκες. Πρέπει να είναι κοντά να αντιλαμβάνονται ποιες είναι οι ανάγκες και όταν είναι στη θέση να δίνουν τις οδηγίες, να αντιλαμβάνονται αυτές τις οδηγίες είναι ρεαλιστικές. Γι' αυτό ακριβώς και συνεχίζουν και πετάνε ακόμα και ο αρχηγός. Δεν τον καθορίζει ο έγινες αρχηγός στα πετάνε. Τα έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Βεβαίως. Και είναι και καλό και για τους ίδιους τους υπτάμενους των πολεμικών μοιρών να βλέπουν ότι η ηγεσία πετάει και είναι ένα μέρος από αυτούς, δεν είναι κάτι ξεχωριστό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για την πολεμική αεροπορία. Που νομίζω ότι μας κάνει ενδιαφέρον με τα άλλα σώματα. Δεν υπάρχει αυτή η κακώς γνωμένη διαφορά. Όλοι δουλεύουν για τον ίδιο στόχο, ο καθένας από το δικό του πόστο. Έχει περάσει στον κόσμο ότι μετά τα 40-42 σταματάμε να πετάμε. Γι' αυτό και ήθελα να το διευκρινίσουμε και με ρωτήσανε πολύ. Μου είπαν μάλλον πάρα πολύ λαρισαί να σου κάνω αυτή την ερώτηση.
πολύ ωραίο χώρο. Είμαστε στον Άγιο Αχιλλείο. Βλέπουμε το Αλκαζάρ, σου αρέσει πολύ μας. Ναι, ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Η Λάρισα είναι πολύ ζωντανή, θυμίζει την καταγωγή του Ηράκλειου, οπότε... Και για να πάμε και σε κάτι άλλο, γιατί η οικογένεια είναι δύσκολο πράγμα. Ιδιαίτερα σημερινή απόλυτη. Το δικό σας επάγγελμα, πόσο αποτρεπτικό είναι. Βλέπετε πολλές ώρες. Είναι μια δουλειά που σας αρέσει όχι. Πόσο αποτρεπτικό είναι λοιπόν για τους πιλότους να κάνουν το δίκτυο. Δεν νομίζω ότι είναι καθόλου αποτρεπτικό. Νομίζω ότι οποιοδήποτε επάγγελμα για να κάνει κάποιος, η οικογένεια είναι αυτό που του δίνει δύναμη και φέρνει και ισορροπία στη ζωή του. Αν είσαι μόνος σου, μέχρι ένα διάστημα νομίζω ότι όλοι είναι καλά, όμως δεν έχεις αυτό που είναι κάποιος αποτρεπτικό. Ο οποίος στις δύσκολες στιγμές είναι αυτός ο οποίος θα σώσει τη δύναμη ότι ναι, μπορεί να το φέρω σε πέρας γιατί είναι κάποιος που με περιμένει. Και είναι αυτός που σου δίνει και το κίνητρο να κάνεις ακόμα τα πράγματα καλύτερα. Δεν νομίζω ότι είναι καθόλου αποτρεπτικό. Ναι, υπάρχει. Τα πρώτα χρόνια μπορεί να υπάρχει ένας φόβος, τι αντιμετωπίζει, γιατί κακά τα ψέματα είναι το άγνωστο που σου δημιουργεί τον φόβο. Όμως όταν το εξηγήσω ότι ναι, είμαι εκπαιδευμένος και δεν κάνω κάτι τυχαίο, όλα τα πράγματα... Ναι, γιατί λείπεται πάρα πολύ συχνά από το σπίτι, είναι πάρα πολύ μισή ώρα, έτσι δεν είναι. Ναι, η οικογένεια κάνει υπομονή. Όσο μπορώ να πω στη θέση της οικογένειας, συνεχίζω.
σουβλάκι. Τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφερθούμε στην ομάδα αεροπορικών επιδείξεων F-16 της πολεμικής αεροπορίας. ZEVS, γνωστή σε όλο τον κόσμο, έτσι δεν είναι? Γνωστή βέβαια ως F-16 Demo Team. Δημιουργήθηκε το 2010, διορθώστε με αν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Ναι. Είστε βέβαια ο πιλότος, το μαζέψω τα χαρτιά μου, όπου έκανε τον κόσμο να παραλυρεί από συναισθήματα φόβου, εντυπωσιασμού, αλλά και περηφάνειας. Το λέμε F-16 Demo Team, ναι, και μερικές φορές επικεντρωνόμαστε σε αυτόν που πετάει. Mm-hmm. Όμως, παρότι είναι μεμονωμένη επίδειξη, έτσι, ένας είναι αυτός που πετάει, εμείς το βλέπουμε σαν μια ομαδική δουλειά η οποία εκπροσωπεί την όλη δουλειά της πολεμικής αεροπορίας. Γι' αυτό δεν εστιάζουμε στο ποιος πετάει. Τα προηγούμενα χρόνια πετούσα εγώ, τώρα είναι δύο άλλοι συνάδελφοι, είναι ο Σμιναγός Στοχαρόπουλος και ο Σμιναγός Αστράλης. Στο μέλλον θα είναι κάποιοι άλλοι. Είναι μια δουλειά η οποία κατά κάποιο τρόπο εκπροσωπεί και δείχνει το έργο της πολεμικής αεροπορίας τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Ξεκίνησε το 2010, ο σχεδιασμός ήταν από τα προηγούμενα χρόνια, το 2010 υλοποιήθηκε και πλέον μπορώ να πω ότι είναι μια ομάδα αναγνωρισμένη σε όλη την Ευρώπη, γιατί προς το παρόν έχουμε μείνει στην Ευρώπη, δεν έχουμε κινηθεί προς τα έξω. Κάθε χρόνο η ομάδα κινείται σε διαφορετικά μέρη προσπαθώντας να γίνει γνωστή ακόμα σε περισσότερους. Τώρα, πολλοί πιστεύουν ότι είναι μια απλή επίδειξη. Επίδειξη ικανοτήτων, είτε του αεροσκάφους, είτε του χειριστή, είτε της όλης ομάδας. Ο απλός κόσμος, ναι, αυτό πιστεύει. Ναι, στην πραγματικότητα όλες οι χώρες προσπαθούν να κάνουν παρόμοιες επιδείξεις, διότι για κάποιον ο οποίος γνωρίζει πραγματικά, είναι έμπειρος αεροπόρος, μπορεί να καταλάβει βλέποντας μια επίδειξη και το επίπεδο της αεροπορίας την οποία εκπροσωπεί αυτό το αεροσκάφος. Mm-hmm. Βλέπεις το κατά πόσο είναι επαγγελματίες, το πώς μπορούν να συνδυαστούν μεταξύ τους, το πώς μπορεί να εκτελέσει ελιγμούς και βγάζει συμπεράσματα για την αεροπορία. Οπότε δεν είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε σαν μια απλή επίδειξη που βέβαια ο κόσμος εντυπωσιάζεται, διότι πραγματικά είναι εντυπωσιακό και διαφορετικό από αυτά που βλέπει. Είναι σαν να βλέπει το καθημερινό μας έργο μπροστά στα μάτια του σε πολύ χαμηλό ύψος. Το οποίο φυσικά απαιτεί πολύ αυστηρή εκπαίδευση, πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Να μην ξεφύγεις από το στόχο σου που είναι να επιδείξεις την δουλειά της πολεμικής αεροπορίας και όχι τον εαυτό σου. Και όλα αυτά νομίζω ότι ξεκινήσαμε με σωστό, ήμασταν από την αρχή σωστό δρόμο και όσο περνάνε τα χρόνια η αεροπορία προσαρμόζεται και το κάνει ακόμα μεγαλύτερο. Στο εξωτερικό αποκτήσαμε αναγνώριση πάρα πολύ γρήγορα. Ήξεραν τις ικανότητες της πολεμικής αεροπορίας από διάφορες ασκήσεις, όμως τώρα μπορούσαν να δουν και το κάτι παραπάνω τους στις επιδείξεις. Θέλετε να μιλήσουμε για το επόμενο demo? Το επόμενο demo, αν θυμάμαι καλά, θα γίνει για την μάχη της Κρήτης. Είναι φέτος τα 75 χρόνια, οπότε θα έχει ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή. Θα γίνει στο Μάλεμο, όπως έχει γίνει τα προηγούμενα χρόνια. Και συνεχεία έχει συμμετοχή η ομάδα στην Καβάλα, στο show που έχει στην Καβάλα. Και μετά θα πάει στο εξωτερικό, στο Βέλγιο, στην Αγγλία, στο Ριάντ που είναι πάρα πολύ γνωστό, στην Δανία και στην Τσεχία. Και φυσικά κάπου εκεί στο κλείσιμο νομίζω είναι και το show που θα γίνει στην Αθήνα, στο οποίο πάντα συμμετέχει η ομάδα.
Πιάνομαι τώρα από αυτό και θέλω να ρωτήσω. Πριν λίγες μέρες έγινε μία άσκηση, η Ηνίωχος. Η 343 ήταν εκεί. Ναι. Η άσκηση Ηνίωχος είναι ίσως η πιο σημαντική άσκηση που κάνει η πολεμική αεροπορία κάθε χρόνο. Γιατί? Τα τελευταία δύο χρόνια. Ναι, διότι συμμετέχουν όλες οι μοίρες πολεμικής αεροπορίας. Mm-hmm. Τα τελευταία τρία χρόνια πηγαίνουμε όλοι σε μία συγκεκριμένη μονάδα. Οπότε είναι σαν να έχεις μαζεμένη την αφρόκαμα της πολεμικής αεροπορίας σε εκείνη τη μονάδα. Τα τελευταία δύο χρόνια είναι πολυεθνική άσκηση. Συμμετέχουν mm-hmm. και πολεμικές αεροπορίες άλλων χωρών. Και τα επόμενα χρόνια η αεροπορία αισιοδοξεί ότι θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη. Φυσικά συμμετείχε 343, είναι μεγάλη μας χαρά πάντα που συμμετέχουμε και είναι και μια άσκηση την οποία δείχνεις τις δυνάμεις σου και μέσω της αναστροφής με τις άλλες μοίρες γίνεσαι καλύτερος. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Hellenic Air Force personnel, I have the honor to welcome you all to 117 Combat Wing at in the premises of Air Tactics Center of Hellenic Air Force. And to Ηνίωχος exercise 2016, of course. Ηνίωχος exercise has a long tradition, going back to the early 80s. We have started as the main national exercise of Hellenic Air Force with the participation of the other two branches. However, since 2013, we have turned this exercise to a new concept. First of all, we increase the participation of our forces, and we have made it a medium-scale exercise, and from 2014, we have turned it to an Invitex exercise, inviting some of our friends and allies to take part in this event.
ωραία όλα αυτά που λέμε. Σας ταλαιπωρήσαμε σήμερα γιατί σας έχουμε εδώ στον ήλιο αρκετή ώρα. Θέλω όμως να σας ευχαριστήσω που ήρθατε στη Λάρισα, που βρήκατε χρόνο να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Και μακάρι κάποια στιγμή να έχουμε τη χαρά να σας δούμε πάλι και να πούμε πολύ περισσότερα μάλλον. Εγώ θα σας ευχαριστήσω. Είναι μεγάλη μου χαρά να συζητάμε για θέματα τα οποία θέλει να τα γνωρίζει και ο κόσμος. Έτσι. Και σαν μίσος κριτικός θέλω να σας προσκαλέσω να έρθετε στην φωλιά του Δία, στη δικιά μας την μονάδα, για να δείτε τα πράγματα από μέσα. Τα θετικά, όχι μέσω βίντεο, να τα δείτε από τις μέρες πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μου κινείται το ενδιαφέρον τώρα και εννοείται ότι δεν θα αρνηθώ στην πρόσκληση και θα έρθουμε. Άρα λοιπόν θα το κανονίσουμε. Δεν κλείνουμε εδώ, ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Βεβαίως. Έτσι δεν είναι? Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Ανδρουλάκη. Θέλω όμως να ευχαριστήσω και όλους εσάς που ήσταν σήμερα εδώ στο Έχουμε Θέμα. Εμείς θα τα πούμε το άλλο Σαββατοκύριακο. Θέλω να ευχηθώ να έχετε μια πολύ πολύ όμορφη εβδομάδα, να κάνετε ό,τι σας αρέσει, ό,τι θέλετε, αρκεί να το κάνετε από την καρδιά σας. Καλό απόγευμα λοιπόν.